Τύπου Χιούι, το οποίο είχε απογειωθεί από το Στεφανοβίκιο και απροσγειώθηκε στην πρώτη στρατιά στη Λάρισα, όπου εκεί επιβιβάστηκε ο υποδιοικητής της πρώτης στρατιάς μαζί με ένα ακόμη επιτελικό στέλεχος της στρατιάς, και απογειώθηκε με σκοπό να γίνει προγραμματισμένη μηνιαία επιτήρηση των συνόρων μας, των βορειοδυτικών μας συνόρων. Όμως στην περιοχή της Ελασσόνας και συγκεκριμένα στο Σαραντάπορο Ελασσόνας χάθηκε το στίγμα του. Φαίνεται ότι εκεί μπλέχτηκε, Αντώνη, σε κάποια καλώδια υπερυψηλής τάσης σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις οι οποίες υπάρχουν. Το επαναλαμβάνω αυτό, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις. Στη συνέχεια ήρθε η πτώση του μοιραίου ελικόπτερου μεταφοράς προσωπικού της αεροπορίας στρατού, με αποτέλεσμα οι επιβαίνοντες, τέσσερις επιβαίνοντες και η αρχιλοχίας να πέσουν. Η αρχιλοχίας φαίνεται ότι έχει τραυματιστεί ελαφρά. Έχει μεταφερθεί στο 424 στρατιωτικό νοσοκομείο. Να σας πω ότι στο σημείο της συντριβής του ελικοπτέρου έχει σπέβδει και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Στρατού, Αλκιβιάδης Στεφανής, όπου ο ίδιος εκεί θα δει, θα τον ενημερώσουν οι επιτελείς για το τι ακριβώς έχει συμβεί, τι έχουν δει μέχρι στιγμής οι εμπειρογνώμονες της αεροπορίας στρατού. Και να σας πω επίσης ότι η νεκρή είναι ο υποστράτηγος Ιωάννης Τσανιδάκης, ο συνταγματάρχης τεθωρακισμένων Θωμάς Αδάμου, ο δημοσθένης Γούλας Ταγματάρχης, ο υπολοχαγός Κωνσταντίνος Χατζής και τραυματισμένη η αρχιλοχίας Βασιλική Πλεξίδα. Μας έδωσαν από το επιτελείο τα ονόματα, έτσι, για να μπορούμε να τα πούμε. Ακριβώς. Πριν από λίγο έγιναν γνωστά και τα ονόματα από το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας. Γιώργο, πετούσε τόσο χαμηλά που μπλέχτηκε σε καλώδια υψηλής τάσης. Αντώνη, οι πτήσεις επιτήρησης των συνόρων γίνονται συνήθως σε ιδιαίτερα χαμηλό ύψος. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι πριν από λίγη ώρα είχε απογειωθεί από το ελικοδρόμιο της πρώτης στρατιάς, οπότε είναι πολύ λογικό ότι δεν είχε πάρει μεγάλο ύψος για να ξεκινήσει να περνάει τις κορυφογραμμές. Και αποτέλεσμα ήταν, όπως είπα και πριν, σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες, να μπλεχτεί σε κάποια καλώδια υπερυψηλής τάσης. Γιώργο, σε ευχαριστώ ότι μάθεις εδώ. Είμαστε να πούμε ότι επίσημες ανακοινώσεις αναμένουμε από το Πεντάγωνο στις 12.30, έτσι είναι προγραμματισμένο. Ο Βαγγέλης Μητρούσιας σπέβδει.